κόσμος των φυλακών είναι μια ξεχωριστή κοινωνία με τους δικούς της νόμους και κανόνες. Όσες κυβερνήσεις και αν αλλάξουν, όσοι νόμοι και αν ψηφιστούν, πίσω από τα κάγκελα θα ισχύει πάντα ο νόμος του ισχυρού. Και ισχυρός στη φυλακή είναι εκείνος που ελέγχει το χρήμα και επιβάλλει το φόβο. Κάθε εβδομάδα σχεδόν, μέλη της ειδικής ομάδας αντιμετώπισης έκνομων ενεργειών αλλά και σοφρονιστικοί υπάλληλοι εισβάλλουν στα κελιά για ελέγχους και κάθε φορά αποκαλύπτεται ένα μικρό οπλοστάσιο. Μαχαίρια, σουβλιά, ρόπαλα, αυτοσχέδια όπλα, αλλά βεβαίως και ναρκωτικά και κινητά τηλέφωνα εντοπίζονται στα πιο απίθανα σημεία κρυμμένα με τους πιο εφάνταστους τρόπους. Η κάμερα του TikTok ακολουθεί για πρώτη φορά την έφοδο των πάνοπλων ανδρών της ομάδας αντιμετώπισης έκνομων ενεργειών στα κελιά του Κορυδαλλού. Καταγράφουμε τους ελέγχους αλλά και τα εντυπωσιακά ευρήματα. Θα δούμε και τη μοναδική γυναίκα που υπηρετεί στην ομάδα το Ράμπο, που εισβάλλουν στα κελιά να περιγράφει τις εμπειρίες της. Και με τους πρωταγωνιστές της φυλακής από την πλευρά του νόμου, αλλά και την πλευρά της παρανομίας, συζητάμε για όλα όσα συμβαίνουν πίσω από τις βαριές σιδερένιες πόρτες. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Πράγματι, οι φυλακές είναι ένας κόσμος με τους δικούς του κανόνες και όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, οι κυβερνήσεις προσπαθούν να τον ελέγξουν. Νομίζω δεν το έχουν καταφέρει ποτέ. Μπορούμε να πούμε όμως ότι τον τελευταίο χρόνο κάτι έχει αλλάξει. Και αν έχει αλλάξει κάτι, λοιπόν, είναι αυτή η ειδική ομάδα η οποία επιχειρεί αυτούς τους ευνηδιαστικούς ελέγχους στις φυλακές, παρεμβαίνει στις φυλακές, προσπαθεί να βάλει τα πράγματα στη θέση τους και δεν διστάζει να συγκρουστεί ακόμη και με τους πιο σκληρούς κακοποιούς. Κάποιοι τους λένε Ράμπο της φυλακής. Ένας από αυτούς είναι εδώ μαζί μου σήμερα, είναι ο Χάρης. Δεν ξέρω αν αισθάνεσαι Ράμπο. Αλλά Χάρη, είσαι ένας από τους ανθρώπους που θα δούμε στην πορεία. Κάνεις μια πολύ δύσκολη δουλειά που θέλει τσαγανό. Θέλει να έχεις ψυχικά αποθέματα καταρχήν. Η Γενική Γραμματέας Αντικριμανικής Πολιτικής, η κυρία Νικολάου, χρειάστηκε τον επιχειρησιακό βραχείο να αναβάλει τάξεις φυλακές και έδεσε εντολή σε έναν άνθρωπο, τον Αστόμο τον Κόνο, να φτιάξει μια ομάδα, να την εξοπλίσει, να την εκπαιδεύσει και να καθαρίσει τον κόσμο των φυλακών. Να επέλθει μια τάξη και μια ηρεμία μέσα στο κατάστημα κάτω της Κορυδαλλού. Ένα χρόνο λοιπόν λειτουργεί η ομάδα σου. Φοράς κουκούλα σήμερα εδώ. Ναι. Δεν θα μπούμε σε μια συζήτηση γιατί φοράς κουκούλα. Νομίζω η απάντηση θα δοθεί πάρα πολύ γρήγορα μόνη της. Θέλω να δούμε ένα βίντεο. Σας ακολουθήσαμε σε αυτούς τους ελέγχους στις φυλακές Κορυδαλλού. Είδαμε τι κάνετε και είδαμε και πώς το κάνετε. Θα δώσω και την απάντηση γιατί εσύ, οικογενειάρχη, σήμερα είσαι υποχρεωμένος να είσαι εδώ και να φοράς κουκούλα. Πάμε να το δούμε μαζί. Κατεβείτε! Θέλω καλή έρευνα. Καλή έρευνα. Και από εδώ. Συρτάρια. Ωραία.
Όχι ζημιές. Προσεκτική. Κοίτα και τα μαξιλάρια. Με τον κάρε. Με τον κάρε τα μαξιλάρια. Έχουμε βρήματα. Εδώ, σε μένα. Έχουμε κινητό, αρχιφύλακα. Ωραία, εδώ, να κάνουμε το πρακτικό. Σε ποιον ανοίγει αυτό το κρεβάτι, ποιος κοιμάται εδώ. Πάμε έξω, τέλος η έρευνα, τέλος. Πάμε έξω. Τέλος. Αποδεσμεύστε τους κρατούμενους και να μπουν μέσα στο κελί. Βάλε το χέρι στο κεφάλι. Μην κοιτάς. Χέρι στο κεφάλι. Και το άλλο. Μπες μέσα και κάτσε στο κρεβάτι. Με πλάτη στον τοίχο. Κατεβάζω το χέρι. Να κλείσουν οι σοφροριστικοί για να δεις την άκρη. Πάμε. Είδαμε την ομάδα σου σε δράση. Ένα χρόνο έχει συμπληρώσει αυτή η ομάδα. Πριν ενταχθεί σε αυτήν, τι ήσουν στις φυλακές? Ήμουν εξωτερικός φρουρός στις φυλακές Κορυδαλλού, mm-hmm. με μια μικρή παύση 3 χρόνων στις φυλακές Χανίων, που υπηρέτησα με απόσπαση. Άρα υπηρετούσες στις φυλακές, ναι. Τον ήξερες το χώρο. Για να μπει σε αυτή την ομάδα, τι εκπαίδευση πέρασες? Πρώτα επιλεχθήκαμε από ειδικές δυνάμεις. Δεύτερο, πρέπει να είχαμε μια καλή φυσική κατάσταση. Mm-hmm. Και από εκεί και πέρα πήραμε διάφορες εκπαιδεύσεις από την αστυνομία και κάποιες άλλες εκπαιδεύσεις που φρόντισε να κάνει ο διοικητής μας. Τώρα, ο δικός σας ρόλος είναι από τη μία να κάνετε έρευνες σε κελιά και έχετε βρει πράγματα και θάματα, θα τα πούμε στην πορεία τι έχετε βρει. Ο δεύτερος ρόλος είναι να μετακινήσετε έναν κρατούμενο, αν αυτός αρνείται να μετακινηθεί, όχι με το καλό. Ο τρίτος, να επέμβετε σε μια εξέγερση. Ναι. Τι από αυτά έχετε κάνει ως τώρα? Τα έχουμε κάνει και τα τρία. Mm-hmm. Περισσότερο έχουμε να απομακρύνουμε κρατούμενους και έρευνες. Εξεγέρσεις έχουμε μικρού μεγέθους από τη στιγμή που δημιουργήθηκε η ομάδα και μετά. Να μεταφέρουμε κρατούμενους που δεν θέλουν να μεταφερθούν, τι σημαίνει πρακτικά? Υπήρχε μια τακτική από τους κρατούμενους ότι όσοι δεν θέλουν να φύγουν από τη φυλακή Κορυδαλλού για τους δικούς τους λόγους, mm-hmm. κρυβόντουσαν στα κελιά. Οπότε έπρεπε να τους βρούμε και να τους πάρουμε με οποιονδήποτε τρόπο μέσα από τη φυλακή να τους κατεβάσουμε για μεταγωγή. Κάτσε, όταν λες να τους βρούμε, στο κελί του δεν ήταν? Υπήρχε μια εποχή που στις φυλακές μας επικρατούσε ένα χάος. Mm-hmm. Δεν είχαμε πληροφορίες για το που βρισκόταν ο κάθε κρατούμενος. Δηλαδή, μπορούσε να ψάχνει ένα κρατούμενο ή στο ένα κελί, ή στο άλλο κελί, ή στο άλλο κελί. Δηλαδή, πηγαίνατε στο κελί που υποτίθεται ότι ήταν ο τάδε κρατούμενος και βρίσκατε κάποιον άλλον μέσα ή δεν βρίσκατε κανέναν? Δεν βρήκαμε κανέναν. Ναι. Και ο κρατούμενος ήταν σε κάποιο άλλο κελί? Ναι, όπου θέλανε. Επικρατούσε ο νόμος της ζούγκλας. Η βασική αποστολή αυτή τη στιγμή είναι αυτό το οποίο είδαμε στα πλάνα μας. Να μπαίνετε μέσα και να βρίσκετε τα τρελά και απίθανα που πραγματικά μπορεί να βρει κανείς σε μια φυλακή. Μπαίνετε σε ένα κελί λοιπόν, ξεκινάει η αποστολή σας, φτάνετε στο κελί. Η διαδικασία ποια είναι? Την είδαμε στα πλάνα, αλλά θέλω να μου την περιγράψεις. Το πρώτο πράγμα ποιο είναι? Ασφαλίζουμε τους κρατούμενους, τους βγάζουμε έξω. Πώς είναι η διαδικασία? Δεν ξεκινάει. Η διαδικασία ξεκινάει πολύ πιο πριν. Mm-hmm. Πρέπει να ασφαλίσεις το χώρο ότι δεν κυκλοφορούν οι κρατούμενοι, ότι ναι. είναι ασφαλισμένα τα υπόλοιπα κελιά, γιατί μπορεί να βρεθείς εγκλωβισμένος σε μια κατάσταση που δεν θα είναι ευχάριστη για σένα, mm-hmm. σε μια πτέρυγα μέσα, με τόσους κρατούμενους. Οπότε είμαστε βέβαιοι ότι ο χώρος είναι ασφαλισμένος, προχωράμε αθόρυβα για να μην υποπτευθούν οι κρατούμενοι το τι πρόκειται να κάνουμε και πού πρόκειται να κάνουμε έρευνα, mm-hmm. και ανοίγουμε το κελί. Όταν ανοίγουμε το κελί, υπάρχουν 5-10 πράγματα που πρέπει να προσέξουμε. Αυτά είναι τακτικές μάχης κλειστού χώρου. Ναι. Και προσαρμοσμένες βέβαια στο δικό μας αντικείμενο που αφορά τις φυλακές. Τι πρέπει να προσέξετε? Καταρχήν, στην είσοδο του κελιού από πάνω μας έχει ένα σαν περβάζι το οποίο εκεί μπορεί να συνήθως οι κρατούμενοι έχουν το ντους με το ζεστό νερό. Ναι. Αυτό είναι μεγάλος κίνδυνος για μας γιατί μπορεί να το έχουν παγιδεύσει και άμα το ρίξουν τώρα μπαίνουμε μέσα. Έχει συμβεί οι κρατούμενοι να βάζουν σύρτες πίσω από την πόρτα. Οπότε να βρούμε κόλλημα στο να μπούμε μέσα στο κελί. Για να σας καθυστερήσουν. Ναι. Ώστε να προλάβουν αυτοί να πετάξουν οτιδήποτε από τα παράθυρα έχουν που μπορεί να τους πάει στο δικαστήριο. Ή και να οπλιστούν, να πάρουν το όπλο τους εκείνη την ώρα. Εφόσον ασφαλίσουμε ότι δεν κινδυνεύουμε αυτό που είναι από πάνω μας, πρέπει να αυτός που μπαίνει πρώτος να
αντιληφθεί που είναι οι κρατούμενοι. Να πει δύο δεξιά, ένας μπροστά, να ενημερώσει τους άλλους. Γιατί υπάρχουν κουρτίνες μέσα, τις οποίες είναι σαν αυτοσχέδια παραβάν και σε εμποδίζουν να έχεις μια άμεση οπτική επαφή. Πολλές φορές, με λίγα λόγια, δεν ξέρετε πόσοι κρατούμενοι είναι μέσα στο κελί και πού βρίσκονται, έτσι. Ναι. Οπότε χρειαζόμαστε μια ενημέρωση από τον πρώτο που μπαίνει μέσα. Εφόσον μπούμε μέσα, πρέπει να δεσμεύσουμε αυτόν που είναι πρώτος μπροστά μας, από τον να βγάλουμε το κελί και έναν έναν θα τους τραβήξουμε έξω. Από εκεί και πέρα γίνεται η έρευνα με τους τρόπους που ξέρουμε. Άρα τους ακινητοποιείτε, τους βάζετε χειροπέδες για το διάστημα που γίνεται η έρευνα. Ναι. Και μετά ξεκινάει το ψάξιμο. Από ό,τι είδα, χρησιμοποιείται ανιχνευτές μετάλλων, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, οι οποίοι μέσα στη φυλακή χρησιμεύουν εκεί που δεν υπάρχει πολύ μέταλλο. Είναι η εμπειρία μας, μαζί με την εμπειρία των σοφρονιστικών που μας έχουν δείξει κάποια πράγματα κι αυτοί. Εμείς το εξελίξαμε λίγο παραπάνω και έχουμε βρει πράγματα αρκετά τον τελευταίο καιρό. Θα τα δούμε τα πράγματα που έχετε βρει. Πες μου, πού ψάχνετε, ποια είναι τα συνηθέστερα σημεία στα οποία μπορεί κάποιος να κρύψει κάτι μέσα σε ένα κελί. Ένα κελί μέσα είναι σαν κανονικό σπίτι, έχει τόσα πράγματα τα οποία δύσκολα πρέπει να, με την παρατήρηση, να δεις κάποια πράγματα τα οποία δεν κολλάνε στον χώρο. Κάποιες εφάνταστες κρυψώνες είναι κάτι γλάστρες που μπορεί να θάψουν μέσα πράγματα, μέσα σε κάτι κοιμάδες το οποίο μπορεί να έχουν παγώσει κρέατα και να βάλουν μέσα υλικά. Δηλαδή ψάχνετε και το ψυγείο και τα τρόφιμα, γιατί μέσα στα τρόφιμα πολλές φορές κρύβονται μαχαίρια, για παράδειγμα. Ναι. Και μπορεί να νοκιμάσω κατεψυγμένος που λες. Και εκεί τι θα κάνεις, θα περιμένεις να λιώσει ο κυμάς για να ψάξεις μέσα, θα τον πάρεις και θα τον ελέγξεις, τι θα κάνεις? Δυστυχώς χρησιμοποιούμε και ανορθόδοξες μεθόδους, δηλαδή να βρούμε ζεστό νερό μέχρι να κάνουμε τα υπόλοιπα, να κάνουμε και αυτό. Υπάρχουν πράγματα τα οποία θάβονται στους τοίχους ή στα πλακάκια που έχουμε στα μπάνια. Πρέπει να είσαι ιδιαίτερα παρατηρητικός για να βρεις μια τέτοια κρυψώνα. Άλλες έτσι κλασικές κρυψώνες, το κρεβάτι. Το στρώμα νομίζω είναι μια κλασική κρυψώνα. Υπάρχουν διάφορα στρώματα, αυτά που είναι όλο θελιζόλ και υπάρχουν με ελαττήρια. Το ελαττήριο είναι λίγο πιο δύσκολο γιατί έχει διάφορους κρυψώνες μέσα. Και χτυπάει και το μηχάνημα, φαντάζομαι, ναι, στα ελαττήρια. Πού αλλού έχετε βρει έτσι, άμα σου λέγανε να μου πεις τα τρελά και απίθανα σημεία που έχετε βρει πράγματα? Νομίζω μέσα στη λεκάνη. Γιατί ξέρουν ότι εκεί θα συγχαθείς να ψάξεις και με ένα σκηνάκι τα είχαν πετάξει εκεί μέσα. Ή στα σκουπίδια μέσα είναι κάποιες κρυψώνες τις οποίες σου λέω θα συγχαθούν να πάνε να ψάξουν εκεί πέρα, δεν θα πάνε. Αλλά εσείς. Συχαίνεστε, δεν συχαίνεστε, πρέπει να ψάξετε, έτσι, είναι μέσα στην εκπαίδευση αλλά και στον τρόπο που, στη διαδικασία που ακολουθείτε. Υπάρχει ένας τρόπος σκέψης το πώς θα ψάξεις και μια διαδικασία. Η διαδικασία περιλαμβάνει και αυτό, ότι πρέπει να ψάξεις και εκεί. Έχετε κάποια πληροφορία πριν ότι ο τάδε κρατούμενος έχει κάτι εκεί ή πάτε στα τυφλά τελείως? Υπάρχουν και οι δύο εκδοχές αυτό το πράγμα, αλλά νομίζω οι πιο τυχαίες έρευνες έχουν επιφέρει τα μεγαλύτερα αποτελέσματα. Σε αυτούς που θεωρούμε ότι θα βρούμε βρήματα, γιατί ξέρουμε ότι έχουν την αρχηγία εκεί μέσα, δεν βρίσκεις ποτέ τίποτα. Γιατί βεβαίως τα κρύβουν για λογαριασμό τους, φαντάζομαι, κάποιοι άλλοι, έτσι. Ναι. Πάμε τώρα στο τι έχουν δει τα μάτια σου και τι έχετε βρει μέσα στα κελιά. Τα εύκολα θα πω εγώ, που τα βλέπω και στα πλάνα στο Δελτίο Ειδήσεων. Τροποποιημένα αντικείμενα σε μαχαίρια, λάμες, σουβλιά. Τι άλλο έχουν δει τα μάτια σου? Το περίεργο είναι να βρεις πράγματα τα οποία δεν μπορούν να φτιάξουν οι κρατούμενοι μέσα στις φυλακές. Δηλαδή, μπορεί να από αντικείμενα που έχουν μπει νομίμως μέσα στη φυλακή να φτιάξουν πράγματα τα οποία είναι παράνομα. Όπως? Μαχαίρια. Δηλαδή, να πάρουν λάμες και να τις κόψουν. Το περίεργο είναι να βρεις μαχαίρι ή ποτό κανονικό. Αυτό είναι περίεργο. Έχετε βρει και μαχαίρια κανονικά? Έχουμε βρει, ναι. Κανονικότατα. Ναι. Απ' την άλλη, βεβαίως, τα πάντα στην καθημερινότητά μας, άμα σκέφτεσαι λίγο παραπάνω και άμα είσαι και βρηματικός, μπορεί να γίνουν μαχαίρια, έτσι. Από τι έχεις δει να φτιάχνονται μαχαίρια? Μέχρι από τηλεκάρτες. Τηλεκάρτες είναι ένα πολύ ωραίο μαχαίρι. Βέβαια είναι και μέσω συναλλαγής κρατουμένων με χρηματικά ποσά η τηλεκάρτα. Όπλο έχει βρεθεί σε ελληνικές φυλακές? Προσφάτως νομίζω ότι βρέθηκε στην Κέρκυρα και το 2008-2009 είχαν βρει χειροβομβίδες και όπλα στις φυλακές Άμφισσας. Πέρα από τα όπλα, πέρα από τα μαχαίρια, πέρα από τα στιλέτα ή τα σουβλιά ή ό,τι άλλο φτιάχνετε βεβαίως, υπάρχουν και πάρα πολλά ακόμη απαγορευμένα αντικείμενα. Το πιο φαντάζομαι σύνηθες που βρίσκεται είναι κινητά τηλέφωνα, έτσι? Ναι, τα κινητά τηλέφωνα πλέον έχουν εκλείψει σιγά σιγά. Κάποιος κρατούμενος μου είπε χαρακτηριστικά μια φράση, εσείς και η ομάδα σας έχετε αυξήσει τις τιμές μες στη φυλακή.
Γιατί βρίσκεται τα τηλέφωνα και άρα κρυβαίνει το να έχει κανείς τηλέφωνο. Παλιά υπήρχαν σε αυθονία, τώρα που αρχίζουμε και τα μαζεύουμε, μια κατάσταση, ακριβένει η τιμή του. Έτσι. Βέβαια και το κινητό είναι πιο εύκολο να το βρεις, φαντάζομαι, γιατί δεν το κρύβει ο άλλος μες στον κυμά ή δεν το κρύβει τόσο εύκολα μες στη λεκάνη. Δηλαδή είναι και πιο δύσκολο να το κρύψεις, έτσι. Υπάρχουν κινητά τα οποία είναι πολύ δύσκολο να τα αντιληφθείς, ακόμα και ρολόγια. Mm-hmm. Δηλαδή ο άλλος φοράει το ρολόι του, πρέπει να είσαι ιδιαίτερα παρατηρητικός για να καταλάβεις ότι αυτό είναι κινητό και δεν είναι ρολόι, μόνο ρολόι. Τι άλλα απαγορευμένα έχετε βρει? Ναρκωτικά, προφανώς. Ναρκωτικά, είναι πνευματώδη ποτά, αυτοσχέδια και μη, χρηματικά ποσά που απαγορεύονται, ακριβά τη μαλφή, ρολόγια, Rolex και ήδη ανέσεως, να το πω εγώ, ας πούμε, air condition, home cinema, τέτοια πράγματα. Το air condition δεν το έκρυψε κανείς, φαντάζομαι, έτσι, εκεί ήταν στον τοίχο το air condition, απλά κανείς δεν μπήκε στον κόπο να το μαζέψει. Δεν ήταν κάτι το οποίο ήταν κρυφό. Ναι, προφανώς αυτό το κρατούμενο από κάπου πήρε άδεια. Δεν είναι δικιά μου δουλειά να ρωτήσω από ποιον πηρεάδει και γιατί βρέθηκε αυτό εκεί πέρα, αλλά είναι ένα μέσο που δύσκολα ελέγχεται. Δηλαδή, πρέπει για να ελέγξει ένα air condition, πρέπει να περάσει ένα μηχάνημα. Αν έχει το μηχάνημα, πρέπει να το ξυλώσει. Mm-hmm. Είναι λίγο δύσκολο να βγάζει εργαλεία εκείνη την ώρα. Το κάνουμε, αλλά εκεί που έχουμε υποψία. Θα δούμε και συναδέλφους σου σε πολύ λίγο να μας δίνει και εκείνοι τι έχουν βρει και τι έχουν δει τα μάτια τους μετά από ένα μικρό, κυρίες και κύριοι, διαφημιστικό διάλειμμα. Η ομάδα ιδρύθηκε το Μάιο του 19. Είναι μια ομάδα της εξωτερικής φρουράς που ασχολείται με αντιμετώπιση έκνομων ενεργειών εντός και πέριξ του καταστήματος των φυλακών. Το βασικό χαρακτηριστικό της ομάδας πρέπει να είναι η πειθαρχία και η υπακοή στις εντολές των ανωτέρων. Σαν δεύτερο κριτήριο είναι η καθημερινή εκπαίδευση που πρέπει να κάνει ατομικά ο καθένας από εμάς ξεχωριστά. Δυστυχώς η εγκληματική δράση των κρατουμένων δεν σταματάει στην πόρτα. Αυτό περνάει και μέσα στη φυλακή. Δηλαδή βρίσκουμε ναρκωτικά σε απίθανες τοποθεσίες όπως με κάλτσες οι οποίες έχουν ξεραθεί με ναρκωτικά επάνω. Οι οποίες όταν τις υγροποιήσεις πάλι γίνονται τα ναρκωτικά με μια αφήγρανση, μένουν τα ναρκωτικά και το νερό εξατμίζεται. Τα κινητά μέχρι και στο σώμα τους μέσα βρίσκονται. Όπλα μπορούν και φτιάχνουν και οι ίδιοι αυτοσχέδια, σουβλιά, μαχαίρια. Δεν είναι δύσκολο να φτιάξει ένα όπλο με στη φυλάκη με τα υλικά που μπορεί κάποιος κρατούμενος να έχει πρόσβαση. Έχουμε άρνηση μεταγωγής, έχουμε επίθεση κρατουμένων σε συνάδελφων με μαχαίρι, έχουμε δυσφορία κρατουμένων να δεχτούν έλεγχο. Παρά αυτά, έχουμε αντιμετωπίσει όλα τα περιστατικά με 100% επιτυχία. Πολλά είναι τα ευρήματα από τζακούζι, έχουμε βρει μέσα σε κελιά, υπερλούξ σουίτες μέσα στο χώρο των φυλακών σε σχέση με τα άλλα κελιά της φυλακής. Έχουμε βρει συσκευές για χτύπημα τατουάζ, μάρκες από καζίνο, άφθονες τηλεκάρτες, ενοπνευματώδη, αυτοσχέδια μαχαίρια, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Κατά καιρούς έχουμε βρει πρόσφατα μια έρευνα στις φυλακές, σε άλλη φυλακή βρήκαμε και πυροβόλα όπλα και η αναβάθμιση του εξοπλισμού μας είναι ένα αποτέλεσμα που έχει καρποφορήσει με την προσωπική προσπάθεια του αστυνόμου και πήραμε μια αντιβαλιστική ασπίδα για την οποία στην αρχή χλεβαστήκαμε σε εισαγωγικά, αλλά τελικά φάνηκε να είναι μάντης σε αυτό γιατί τελικά χρειάζεται, γιατί βρήκαμε και πυροβόλα όπλα μας. Συνήθως οι απειλές στρέφονται στο πρόσωπο του διοικητή και είναι ευθείες, δεν είναι έμεσες. Σε εμάς, όταν κάποιος δωρήσει κάποιο κρατούμενο περισσότερο, όταν του βρει κάτι που δεν θα ήθελε να βρει, στρέφονται και σε εμάς. Η καθημερινότητά μας και οι επεμβάσεις που κάνουμε στον χώρο της φυλακής μας έχουν εξαλείψει αυτό το αίσθημα του φόβου. Μπαίνουμε κανονικά, σαν να κάνουμε τη δουλειά μας όπως την κάνει ο καθένας στον εργασιακό του χώρο. Λοιπόν, βλέπω στα πλάνα των συναδέλφων σου ότι έχετε και όπλα, πυροβόλα όπλα εσείς όταν μπαίνετε στη φυλακή. Νομίζω είστε οι μόνοι που επιτρέπετε να έχουν όπλα μέσα στο χώρο της φυλακής, έτσι. Έχουμε πάρει μια ειδική άδεια, κατά περιπτώσεις, όχι πάντα. Mm-hmm. Κατά περίπτωση, όταν κρίνεται απαραίτητο από την εισαγγελέα, από την διευθύντρια,
Πότε θα σας δοθεί εντολή ή άδεια να πάρετε τα όπλα σας μαζί, όταν έχετε να κάνετε με ένα πολύ σκληρό κρατούμενο, όταν πιστεύετε ότι όλο αυτό το πράγμα μπορεί να οδηγηθεί σε μια αυτό σύγκρουση. Αυτό έχει να κάνει καθαρά με την συνεννόηση που έχει κάνει ο διοικητής με αυτές τις δύο υπηρεσίες και κρίνουν αυτοί πότε χρειάζεται. Χάρη, όταν πάτε σε κάποιο πολύ μεγάλο κεφάλι της φυλακής, να κάνετε έλεγχο ή να κάνετε μια μεταγωγή, τότε τα πράγματα πώς είναι? Η ομάδα λειτουργεί με κάποιο διαφορετικό τρόπο? Είστε προετοιμασμένοι για πολύ χειρότερα? Πώς λειτουργείτε? Τα μεγάλα κεφάλαια της φυλακής συνήθως προστατεύονται από τους λεγόμενους μπράβους που έχουν, τους στρατηγούς τους, οι οποίοι τους προστατεύουν. Δηλαδή, δεν θα αφήσουν εύκολα να πάμε να κουμπίσουμε το κελί τους ή να τους θεωρητικά τους ατιμάσουμε φορώντας τους χειροπέδες. Θα προτιμήσουν, αν φτάσουμε, τους πλησιάσουμε, να βγουν και να κάνουν, να βγουν μόνοι τους και να πάνε εκεί που πρέπει. Δηλαδή, εάν είναι να ελέγξετε το κελί του τάδε πολύ σκληρού κακοποιού, θα βρείτε μπροστά σας τους δικούς του ανθρώπους, τους φρουρούς, του μπράβους, του πες το όπως θέλεις εσύ, οι οποίοι τι, θα έρθουν σε αντιπαράθεση μαζί σας για να μην μπείτε στο κελί του, ή θα σας πούνε, ξέρω εγώ, περιμένετε, θα βγει μόνος του? Τι θα, πώς θα λειτουργήσει αυτό? Θα φροντίσουν να μας εμποδίσουν να φτάσουμε μέχρι εκεί, αλλά άμα δουν ότι τα πράγματα δεν τους πάνε όπως θέλουν, που συνήθως αυτός γίνεται, συνήθως προτιμάνε να βγουν μόνοι τους έξω, χωρίς χειροπέδες, γιατί σε εισαγωγικά ρεζιλεύονται μπροστά στους ομοεθνείς τους, στην ομάδα τους και τέτοια. Θα το δεχτείτε εσείς αυτό? Δηλαδή, σε κάποιον ο οποίος είναι πολύ μεγάλο κεφάλι μέσα στη φυλακή, θα πείτε: OK, εσύ δεν φοράς χειροπέδες για να μην έχουμε μια αναταραχή? Δεν το δεχόμαστε εμείς. Ή θα μπούμε και θα κάνουμε τη δουλειά μας, ή δεν θα μπούμε καθόλου. Αλλά σε τέτοιες περιπτώσεις, όταν σας λέω ότι όταν δούνε ότι φτάνει στο προχώρητο, θα προτιμήσουν να βγουν έξω πριν φτάσουν, πριν πλησιάσουν τόσο κοντά. Μου έλεγες πριν ξεκινήσουμε για ένα περιστατικό με τον αρχηγό της Γεωργιανής Μαφίας, για παράδειγμα. Ναι. Εκεί τι είχε γίνει? Εκεί είναι το χαρακτηριστικό παράδειγμα ότι λίγο πριν φτάσουμε στη μέση της πτέρυγας που ήταν η στρατηγή του, η μπράβη του, ξεκίνησε μια αναταραχή χωρίς λόγο και δεν καταλάβαμε γιατί αρχίσαν να χτυπάγανε κελιά, να πετάνε νερά. Εκεί καταλάβανε αυτοί ότι θα φτάναμε μέχρι τον αρχηγό τους. Και για κάποιο λόγο ο τότε διευθυντής της φυλακής πήρε την απόφαση να αποχωρήσουμε από τον έρευνα για να μην οξυθούν τα πνεύματα. Αποχωρήσαμε από την πτέρυγα μέσα, φτάνοντας στο αρχιφυλακείο. Μας ενημερώνουν ότι ο υπάλληλος που ήταν υπεύθυνος της πτέρυγας είχε κρατηθεί όμοιρος, του είχαν πάρει τα κλειδιά και είχαν βγει κάποιοι κρατούμενοι εκτός των κελιών τους, αλλά εντός της πτέρυγας. Τότε γυρίσαμε πίσω, βλέπουμε μια κατάσταση ζούγκλας, αλόφρονες, να είναι πάνω στα κάγκελα και να λέει «Λάτε μέσα, θα σας φάξουμε». Ο αστυνόμος τότε είναι από αυτούς που λέμε ότι έχει τσαγανό. Λέει «Δώστε μου τα κλειδιά, αφήστε τις πτέρυγες κλειδωμένες και η ομάδα μου μαζί μου». Οι κρατούμενοι κάθε φορά που μπαίνουμε μέσα μας μετράνε, ξέρουν αν μπλοφάρουμε ή όχι. Τότε, επειδή είναι και θέμα εγωισμού και image, λέει εντάξει, πάρτε, αφού ήταν πλέον και αφού είχαμε ψάξει, είχαμε πάρει όπλα που είχαν δικά τους, ξέραν ότι ήταν άοπλοι. Λέει πάρτε τον υπάλληλο, θα τα βρούμε εμείς. Και εκεί τελείωσε το συμβάν, τελείωσε η αποστολή μας. Σας μετρήσανε με λίγα λόγια για το αν θα υποχωρήσετε εσείς ή θα υποχωρήσουν εκείνοι. Ναι, και είναι και το θέμα του image για αυτούς. Παρ' όλα αυτά, από ό,τι καταλαβαίνω, ο έλεγχος στο κελί του αρχηγού της μαφίας δεν έγινε ποτέ, έτσι? Έγινε, αλλά όχι από την ομάδα, γιατί έγινε από τους υπάλληλους και από το διοικητή μας, νομίζω. Ανάλογα περιστατικά έχετε αντιμετωπίσει και στις μεταγωγές, δηλαδή να βρείτε μπροστά σας τους μπράβους κάποιου πολύ ισχυρού? Θα πω ένα αστείο περιστατικό. Σε μια πτέρυγα που κρατούνται οι Αλβανοί, πάμε μια μέρα να πάρουμε έναν κρατούμενο και ξαφνικά βλέπουμε δύο έξω και λέμε ο άλλος τι είναι. Τότε ακούμε ένα καυγά μεταξύ τους, μα είπες ότι δεν θα με αφήσει να με πάρουν. Και απαντάει ο μπράβος φυλακής ότι άμα θες μπες εσύ σε καυγά πρώτος και μετά ακολουθώ κι εγώ. Βέβαια εμείς γελάγαμε κατά τις μάσκες, αλλά αυτό που ήταν να γίνει έγινε. Τώρα εσείς κάνετε τη δουλειά σας, τα ευρήματα δείχνουν ότι την κάνετε μια χαρά. Η ουσία βεβαίως είναι, Χάρη, ότι από ένα σημείο και μετά όλα αυτά τα οποία εσείς βρίσκετε, σε μια εβδομάδα, σε ένα μήνα, σε 10 μέρες, δεν ξέρω πότε, αντικαθίστανται μες στη φυλακή. Νέες λάμες φτιάχνονται, νέα κινητά περνάνε με έναν μαγικό τρόπο, νέες ναρκωτικές ουσίες με μαγικό τρόπο επίσης. Τελειώνει ποτέ αυτό το πράγμα? Θέλω να πω ότι μπορεί να σταματήσει με κάποιο τρόπο, ώστε να μην μπαίνουν όλα αυτά στη φυλακή και εσείς να μην έχετε και ουσιαστική δουλειά? Δεν θα εκφράσω την προσωπική μου άποψη, ναι. Δεν θα εκφράσω την άποψη της υπηρεσίας, ότι όσο οι εγκαταστάσεις είναι παλιές,
μπορεί μόνο να μετριαστεί, όχι να εξαλειφθεί. Mm-hmm. Άλλωστε, διεθνείς πρακτικές σε φυλακές στον τον κόσμο που είναι καλές οι συνθήκες και πολύ λίγοι κρατούμενοι, δείχνουν ότι ακόμα και εκεί οι κρατούμενοι καταφέρνουν και παίρνουν πράγματα μέσα που έχουν και τα υλικά πολύ καλύτερα από τα δικά μας. Την προσωπική σου άποψη θέλω πάλι, σε αυτά τα οποία δεν φτιάχνονται μέσα στη φυλακή, αλλά έρχονται απ' έξω. Τα κινητά, τα μαχαίρια, τα κανονικά, οι ναρκωτικά. Πώς μπαίνουν αυτά στη φυλακή? Πλέον έχει έρθει και η τεχνολογία και στις φυλακές, δηλαδή συχνά πυκνά συναντάμε drones στον ουρανό, mm-hmm. τα οποία δεν νομίζω να υπάρχει λύση σε αυτό, ειδικά στην Ελλάδα. Το drone θέλει κάποιο αντι-drone. Δεν μπορεί κάποιος να βγάλει τον πιστόλι, να πυροβολήσει τον drone, να πέσει κάτω. Πετάει ένα σαν drone και πετάει κάτι μέσα στο προάβλιο, για παράδειγμα. Ναι. Αυτό... Και το drone, ειδικά τη νύχτα, είναι δύσκολο να το αντιληφθείς. Έχει mm-hmm. κάποια φωτάκια, αλλά η απόσταση των φυλακών κορυδαλλού από σκοπιά σε σκοπιά είναι τεράστια. Ωραία, πέρα από τα drone. Άλλος τρόπος. Μικροποσότητες μπορούν να περάσουν και στα επισκεπτήρια, όπως είπαμε, σε φαγητά μέσα και τέτοια. Άμα πω και για τις μεγάλες ποσότητες, θα επισέλθω σε θέματα ασφαλείας και θέλω να σχολιάσω. Ναι, από την άλλη, βεβαίως, μιλώντας ανοιχτά, σε όλα αυτά κάπου υπάρχει και ο ανθρώπινος παράγοντας και η συνεργασία. Είτε είναι σοφρονιστικός υπάλληλος, είτε είναι υπάλληλος φουράς εξωτερικής όπως ήσουν εσύ κάποτε, είτε είναι οποιοδήποτε άλλος. Πάντα πρέπει να υπάρχει και ένα συνεργάτη σε όλο αυτό, έτσι. Αν υπάρχει κάποιος επίορκος υπάλληλος ή εξωτερικός φουρός ή οποιοδήποτε, η φυλακή είναι μια μικρή κοινωνία. Όπως υπάρχει παντού κάποιος υπήρχος, θεωρώ ότι υπάρχει και εκεί. Θεωρώ. Δεν έχω αποδείξει για κάτι, γι' αυτό δεν μπορώ να πω κάτι. Αλλά αν υπάρχει κάτι τέτοιο, νομίζω ότι έχει να κάνει καθαρά με θέμα φόβου. Ότι φοβούνται, λες. Ναι. Οι απειλές είναι. Τουλάχιστον για σοφρονιστικούς, ξέρω ότι υπάρχουν από θάνατοι μέχρι πυροβολισμοί στο σπίτι τους. Τον συνάδελφο τον πυροβολήσανε έξω από το σπίτι του, σκοτώσανε. Οι απειλές υπάρχουν πάντα. Mm-hmm. Το πότε πραγματοποιούνται είναι άλλο θέμα. Οπότε υπάρχουν κάποιοι που δεν δίνουν βάση, υπάρχουν αυτοί που το καταπίνουν μέσα τους και υπάρχουν αυτοί που υποκύπτουν. Αυτοί που υποκύπτουν, δυστυχώς, είναι αυτοί που λέμε πυρούκοι. Γιατί να το πούμε αυτό, αυτοί οι άνθρωποι που υπηρετούν μέσα στη φυλακή δεν βρίσκονται εκεί με κουκούλα όπως βρίσκεται εσύ σήμερα εδώ. Βρίσκονται με το πρόσωπό τους, ξέρουν όλοι το όνομά τους, ξέρουν ίσως τη διεύθυνσή τους από ένα σημείο και μετά, την οικογένειά τους και καταλαβαίνει κανείς ότι αυτό που λες, ότι έχεις να ζυγίσεις πάρα πολλά πράγματα όταν δέχεσαι μια απειλή που μπορεί να μην σε νοιάζει για σένα στο κάτω-κάτω, αλλά σε νοιάζει για την οικογένειά σου που είναι από πίσω, έτσι. Θα δώσω ένα παράδειγμα πρόσφατο. Ήμουνα προχθές με τον διοικητή μέσα στη φυλακή και ήταν ένας κρατούμενος, λέει στον αστυνόμο. Αστυνόμε, φυλακίζομαι αυτές τις μέρες. Λέει, μπράβο σου. Λέει, μένουμε και κοντά. Σημαίνει ότι ξέρω που μένεις. Mm-hmm. Ο αστυνόμος είναι και ετοιμόλογος, είναι και αυτό που είπα και πριν, έχει τσαγανό και του λέει, όταν θα έρθεις, έλα να πιούμε καφέ, αλλά όταν θα έρθεις, μην έρθεις, λέει, μόνος σου, φέρε και κανένα καλάσνικοφ, ξέρεις που μένω, να τα πούμε. Άμα εκεί υποκύψεις και πεις, δηλαδή αρχίζεις μετακομίζεις, αρχίζεις, κρύβεσαι, καταλαβαίνει ο άλλος ότι βλέπει τον φόβο στα μάτια σου. Δεν χρειάζεται πλέον. Έχει χάσει το παιχνίδι ήδη. Ο αστυνόμος ο δικός σας είναι γνωστός, ο επικεφαλής της ομάδας σας. Θέλω να πω ότι δεν φοράει κουκούλα υπό την έννοια ότι όλοι γνωρίζουν ποιος είναι. Άρα ο άνθρωπος αυτός έχει να υπομειστεί ένα πολύ μεγαλύτερο βάρος από ότι όλοι εσείς, έτσι. Ναι, όλο το βάρος της ομάδας έχει πέσει στο πρόσωπό του. Mm-hmm. Από την επιλογή των ατόμων, από την εκπαίδευση, από την αναβάθμιση του εξοπλισμού. Προσπαθώ να σου πω ότι είναι στόχος. Είναι στόχος γιατί έχει υλοποιηθεί επίθεση εναντίον του. Mm-hmm. Όπως και της νυν διευθύντριας. Είναι από τους ανθρώπους που έχουν δεχτεί επίθεση έμπρακτα. Εσύ χωρίς την κουκούλα θα την έκανες αυτή τη δουλειά? Έχεις οικογένεια καταρχάς? Έχω οικογένεια, ναι. Έχεις παιδιά? Έχω παιδιά. Θα την έκανες αυτή τη δουλειά χωρίς κουκούλα? Νομίζω πως είμαι ειλικρινής, όχι. Και δεν έχει να κάνει με την κουκούλα, έχει να κάνει ότι οι κρατούμενοι δεν είναι όλοι τίμοι και ντόμπροι. Δηλαδή, η επίθεση δεν θα ήταν κατευθείαν σε μένα, θα ήταν στα παιδιά μου, mm-hmm. στην οικογένειά μου. Ό,τι είχε να αφορά σε μένα θα την έκανα. Αλλά επειδή η οικογένειά μου είναι έξω από αυτό το πράγμα, δεν θα την έκανα. Υπάρχει μέσα στην ομάδα σας, και ενώ μιλάμε για τις απειλές και ενώ μιλάμε για το πόσο δύσκολο είναι όλο αυτό, και μια γυναίκα, μια συνάδελφό σας γυναίκα. Θέλω να δούμε μαζί το βίντεο και να το σχολιάσουμε. Να το δούμε παρακαλώ. Είμαι η μοναδική γυναίκα που υπηρετεί στην ομάδα αντιμετώπισης εκνόμενων ενεργειών. Ανήκω 20 χρόνια στην υπηρεσία.
και κάτι παραπάνω από ένα έτος που η ομάδα λειτουργεί. Συμμετέχω σε όλες τις επιχειρήσεις που αναλαμβάνει η ομάδα. Δεν έχω διαφορά από τους άντρες συναδέλφους. Υπάρχει συνεργασία αγαστή και προσπαθώ να συνεισφέρω όσο μπορώ. Είναι κάπως δύσκολο, αλλά όταν η ομάδα επιχειρεί, αυτά όλα ξεχνιούνται, δεν υπάρχει φόβος, δεν υπάρχει άγχος. Δρούμε καθαρά επιχειρησιακά και στα πλαίσια των εκπαιδεύσεων που έχουμε λάβει, οι οποίες είναι πολυπίκυλες και συνεχείς. Υπήρχαν πολλές φορές δύσκολες στιγμές που αντιμετωπίσαμε δύσκολες καταστάσεις. Έχουμε δεχτεί απειλές, εξακολουθούμε να δεχόμεθα απειλές. Παρ' όλα αυτά, στα πλαίσια του επαγγελματισμού, εμείς προχωράμε. Άλλωστε, δρούμε μέσα στα πλαίσια της νομιμότητας και το ζητούμενό μας είναι αυτό, να διαφυλάξουμε την νομιμότητα και να προστατεύσουμε, αν θέλετε, και τους πιο αδύναμους κρατουμένους, οι οποίοι δεν συμμετέχουν σε κάποιες παράνομες, ας το πω, διεργασίες που γίνονται μέσα. Τώρα, βέβαια, από την εμπειρία μου στο ρεπορτάζ, ξέρω ότι στη φυλακή όλα μαθαίνονται. Δηλαδή, θέλω να πω ότι αν κάποιος κρατούμενος θέλει να μάθει ποιος είσαι, εσύ, ή θέλει να μάθει ποιος είναι ο συνάδελφός, θα το μάθει. Ισχύει. Άρα. Παίρνουμε τα μέτρα μας. Όπως είπα, ότι όλο το βάρος της ευθύνης βαραίνει τον αστυνόμο τον Βασίλη τον Κόνο. Και λίγο πριν έρθω στην εκπομπή, πληροφορηθήκαμε ότι η απόσπασή του στην υπηρεσία μας έληξε και η ομάδα έμεινε ακέφαλη. Ωστόσο, αναμένουμε να δούμε τι θα κάνει το Υπουργείο γι' αυτό. Εσύ προσωπικά απειλές έχεις δεχθεί? Έχεις μπει σε κάποιο κελί, έχεις εξοργήσει κάποιον και να σου πει εγώ θα σε βρω, θα σε κάνω, θα ξέρω ποιος είσαι κτλ? Ναι, ναι. Θα σου πω μια ιστορία με τους κρατούμενους που αποδράσαν από το μεταγόν. Ήταν από τις πρώτες επιχειρήσεις που κάναμε, που επικράτησε μια ζούγκλα μέσα. Και μας είπαν ότι πρέπει 4 από τους 5 κρατούμενους που συγκροτούν μια ομάδα να μεταχθούν. Αυτοί οι κρατούμενοι δεν τους ξέραμε, δεν είχαμε πληροφόρηση σε ποια κελιά βρισκόντουσαν ακριβώς. Δηλαδή, ξέραμε ότι είναι 4 κρατούμενοι, αλλά πρέπει να ανοίξουμε 5-6 κελιά ταυτόχρονα για να βρούμε πού ακριβώς κοιμόντουσαν. Τους βρήκαμε, τους χειροπεδήσαμε, βρήκαμε πάνω τους όπλα. Ο ένας δεν πρόλαβε να πάρει το όπλο του, ο άλλος ήταν ιδιαίτερα σωματώδης, σαν ήταν όπλο μόνος του. Μου λέει, να σου πω κάτι, σήμερα μας ξεφτυλίσατε, θα το πληρώσετε αυτό. Και μετά από 2 μέρες ενώ τους παραδώσαμε στο μεταγόν, οι συνάδελφοι δεν δείξαν ιδιαίτερη προσοχή και με τα αποτελέσματα που ξέρετε. Φύγανε λοιπόν και είναι έξω. Φύγανε και είναι έξω και είχαν πάρει και τα όπλα τους αστυνομικούς, τους απειλήσανε. Εσύ γυρίζεις σπίτι σου, στην οικογένειά σου. Θέλω να σε ρωτήσω αν κοιμάσαι ήσυχος τα βράδια ή αν το άγχος από αυτό το οποίο συμβαίνει στην εργασία, στη φυλακή μέσα, το μεταφέρεις και φυλάγεσαι περισσότερο και στο σπίτι σου. Αν κοιμάμαι ήσυχος, με τη συνείδησή μου κοιμάμαι. Αν φοβάμαι για αυτό που κάνω. Πάντα έχω πάντα στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι κάποιος μπορεί να με παρακολουθεί, κάποιος μπορεί να με απειλήσει, κάποιος μπορεί να ξέρει που μένω. Άλλωστε, οι κρατούμενοι αποτελούν μέρος της κοινωνίας. Μπορεί να είναι γείτονές σου. Στη γειτονιά μου έχω έναν πρώην κρατούμενο ο οποίος ξέρει τι δουλειά κάνω. Άρα δεν θεωρώ ότι είμαστε προστατευμένοι απόλυτα από την ανωνυμία της κουκούλας. Έτσι, γιατί όπως είπαμε, όλα μαθαίνονται στη φυλακή. Αν μου επιτρέψει η γυναίκα σου, τι λέει? Δηλαδή, θέλω να πω, έχεις την πίεση ότι μήπως να αλλάξεις δουλειά, να επιστρέψεις στην εξωτερική φρουρά, να μην κάνεις αυτό το οποίο κάνεις τώρα? Η γυναίκα με καταλαβαίνει, είναι στρατιωτικός. Α, είναι στρατιωτικός. Οπότε δεν έχεις τουλάχιστον την πίεση αυτή. Καταλαβαίνει μέχρι ένα όριο. Όλες οι γυναίκες έχουν ένα όριο κι αυτές. Κατανόησης. Όταν σε ρωτούν φίλοι, άσχετοι άνθρωποι, σε ένα τραπέζι, τι δουλειά κάνεις, τι λες? Δημόσιο υπάλληλο, λέω. Δημόσιο υπάλληλο. Ναι. Γιατί δεν μπορεί να πει τι ακριβώ είναι αυτό που κάνει, έτσι. Κατά καιρού έχω συνευρεθεί σε καφέ που ακούω συζητήσει δίπλα που σα είπα, η κρατούμενη μέρο κοινωνία, αποτελεί μέρο κοινωνία. Και επειδή οι φυλακέ Κορυδαλλού είναι και. Ο Κορυδαλλό είναι στο μέρο που συχνάζω, ήταν κάποιοι κρατούμενοι, πρώην κρατούμενοι που μιλάγανε δίπλα. Λέει τώρα μέσα στις φυλακές επικρατεί, λέει, δεν είναι άστα αυτά που ξέρατε. Υπάρχουν κάποιοι μαύροι, λέει,
που έχουν βάλει τάξη φυλακές. Μαύρους σας λένε, μαύρους. Ναι, νομίζω είναι οι μαύροι. Έρχονται οι μαύροι. Ναι. Λόγω της κουκούλας. Ναι, το παρατσούκλι. Μιλάνε οι φυλακισμένοι. Τι εννοώ. Πόσο εύκολα κρατηθεί ένα μυστικό με στη φυλακή. Το γεγονός ότι εγώ έχω ένα όπλο στο κελί μου. Αν το ξέρουν άλλοι δύο-τρεις, θα το μάθει και η φρουρά, θα το μάθετε εσείς, θα το μάθουν οι σοφρονιστικοί. Οι πληροφορίες είναι ένα ευαίσθητο κομμάτι, το οποίο το διαχειρίζεται αποκλειστικά ο επικεφαλής της ομάδας. Mm-hmm. Και δεν θα θέλω να επεκταθώ σε αυτό το κομμάτι. Σας λένε, ρε παιδί μου, ψάχτε εκεί για να κάνουν τους καλούς κάποιοι. Μπορεί να είναι μέρος του αντιπερισπασμού αυτό. Mm-hmm. Δηλαδή να μας πούνε να ψάχτε εκεί πέρα, αλλά στην ουσία να κερδίζουν χρόνο για να κάνουν δικές δουλειές. Αν σε ρώταγε κάποιος με την εμπειρία σου, πόσα χρόνια είσαι συνολικά στον χώρο, για να κλείσουμε. Περίπου το 2007. 13 χρόνια. 13 χρόνια. Τι πρέπει να γίνει για να στρώσει αυτό που λέγονται ελληνικές φυλακές, τι θα μου λες. Καταρχήν πρέπει να με αντικατασταθούν οι φυλακές, όχι απαραίτητα σε αυτό που λέμε στον ασπρόμπρυγο, mm-hmm. σε νέο κτίριο. Δηλαδή τα κτηριακά μέσα αποτελούν και βασικό πυλώνα της ασφάλειας. Mm-hmm. Από εκεί και πέρα πρέπει να εμπλουτιστεί το προσωπικό με νέο αίμα, γιατί όσο να είναι, εμείς γερνάμε, είναι ένας ζωντανός οργανισμός που θέλει να ανανέωσει. Ναι. Και εφόσον το επιτρέπουν οι συνθήκες, έναν πιο σύγχρονο εξοπλισμό. Να αναβάθμιση του εξοπλισμού, δηλαδή να έχουμε πιο σύγχρονα X-ray που ανεχνεύουν ναρκωτικά. Έχουμε, αλλά περιορισμένης ικανότητας. Και με αυτά τα οποία έχετε, κάνετε και τη δουλειά σας. Εγώ να ευχηθώ κάθε καλό, προσοχή. Σας ευχαριστώ. Και να είσαι καλά, γιατί αυτό νομίζω ότι είναι μια ευχή που εσύ πραγματικά τη χρειάζεσαι με αυτό που κάνεις. Είναι υποχρέωσή μας να προστατεύουμε το κοινωνικό σύνολο και τους κρατούμενους φυσικά. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, αν αναζητεί κανείς τη ζωντανή ιστορία των ελληνικών φυλακών, και δεν είναι υπερβολή αυτό που λέω, τον άνθρωπο που τις έχει φέρει με το κουτάλι, τις έχει ζήσει και στα καλά τους και στα κακά τους και έχει περάσει και ο ίδιος καλά και άσχημα εκεί μέσα, ο άνθρωπος αυτός είναι μαζί μου, κυρίες και κύριοι, ο Αντώνης Αραβαντινός. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Ρόιντε. Πόσα χρόνια. Στην ονόματι. Πόσα χρόνια, κύριε Αραβαντινέ, στις φυλακές γενικότερα. 38. Δύο ισόβιες και κάτι. Να μιλήσω που ήταν κρατούμενοι. Το λέτε αυτό γιατί στα 17 χρόνια βγαίνει ο Ισοβίτης, άρα στα 16, εσύ... Στα 16, αργότερο. Ωραία. Άρα εσύ έχετε κάνει 16, δύο φορές ισόβια. Ναι, εγώ με 2,5 ισόβια. Σε όλες τις θέσεις. Ακόμη και μέσα σε κελί. Βέβαια, δύο φορές. Δύο φορές. Ναι, ναι, ναι. Διευθυντής, προϊστάμενος. Χαίρομαι που μου το θυμίζετε. Αρχιφύλακας. Γιατί αυτό το παράσημό μου, μερικοί συνάδελφοι δεν το ξέρουν και δεν ασχολούνται ποτέ. Χάρηκα ιδιαίτερα που μου το είπε. Αρχιφύλακας, ακόμη και κρατούμενος. Ναι, βέβαια. Τι να πρωτοποιεί λοιπόν κανείς με έναν άνθρωπο που τα έχει περάσει όλα. Έτσι. Ναι. Σήμερα τι κάνετε. Σήμερα με απόφαση της κυρίας Γενικής Γραμματέας, κυρίας Νικολάου, καταργήθηκα από αρχιφύλακας, που είμαι αρχαιότερος αρχιφύλακας φυλακές από το 1994, κριθής επανειλημμένος, mm-hmm. από Πριτσιακά Συμβούλια, και με έστειλε να κάνω και θα πάω το φύλακα στις γυναικείες φυλακές. Κοντά στη σύνταξη, φαντάζομαι. Ναι, μπορούσα να είχα πάρει ήδη. Mm-hmm. Αλλά ξέρετε, εγώ δεν έχω άδειλους πόρους. Δεν ξέρω τι μπορεί να λένε κατά καιρούς. Και από τη θέση που είχα, έπαιρνα ίσως και 5 εκατοσάρικα παραπάνω το μήνα από ό,τι παίρνανε οι συναδελφοί μου. Mm-hmm. Τα είχα ανάγκη αυτά τα χρήματα. Πάντα πίστευα ότι πρόσφερα μετά από τα 5 χρόνια στην υπηρεσία μου, γιατί δεν ήθελα να διοριστώ στις φυλακές, ούτε στο δημόσιο καν. Ένα τσαμπουκά έκανα στον πατέρα μου και τον πληρώνω ακόμα, mm-hmm. με την καλή έννοια το λέω. Τα κουράγια μου αντέχανε. Είχα την αίσθηση ότι προσέφερα, τα λεπτά ήταν καλά. Και γι' αυτό έμενα. Από τη σειρά μου δηλαδή δεν υπάρχει κανένας, έχουν φύγει. Αν σας ρωτήσω αν έχει βελτιωθεί η κατάσταση στις φυλακές. Τους τελευταίους μήνες είχαμε μια σειρά από αλλαγές. Εγώ εκτιμώ ότι σημαντικότερη, εσείς θα μου πείτε τη δική σας άποψη, είναι το γεγονός ότι σημαντικά κεφάλια της φυλακής αλλάξανε οι φυλακές, είχαμε μεταγωγές, έσπασε λίγο αυτό το κατεστημένο ότι κάποιοι άνθρωποι δεν την κουνάγανε εδώ από τον Κορυδαλό. Είχαμε μια αποσυμφόρηση με διάφορους νόμους που ψηφίστηκαν. Είναι καλύτερα τα πράγματα σήμερα. Προφανώς είναι καλύτερα. Mm-hmm. Θα πω παρακάτω τις ενστάσεις μου, αλλά θέλω να μην ανησυχώ και να είμαι πραγματιστής να λέω την αλήθεια. Συντρέχουν όλοι οι λόγοι που είπατε. Το σημαντικότερο όμως άλλαξε το δόγμα. Ότι δεν αντιμετωπίζονται οι κρατούμενοι σαν ταξικοί αγωνιστές και εμείς τους ανθρωποφύλακες, γιατί έτσι μας αντιμετώπιζε το προηγούμενο καθεστώς. Η προηγούμενο καθεστώς, συγγνώμη, κυβέρνηση. Mm-hmm. Ατυχής η έκφραση. Κοιτάξτε να δείτε, η δουλειά δικιά μας δεν είναι δύσκολη. Όσοι λένε ότι είναι δύσκολη η δουλειά μας, είναι ψεύτες ή μπαγλαμάδες κατά το κοινό λεγόμενο. Μπορεί να είναι σκληρή, πολύ σκληρή, αλλά δύσκολη, κύριε Ζόρι, δεν είναι. Γιατί? Δεν μπορεί να είναι δύσκολη μια δουλειά που θέλει μόλις 4 πραγματάκια.
ποια δουλειά θα πήγες. Σου λέει, φίλε μου, θέλω να κάνεις τέσσερα πράγματα. Σε όλη την καριέρα. Και θα λες, ω, δύσκολη δουλειά. Ποια είναι αυτά. Καταρχήν, να μην τα παίρνεις. Αλλά πρέπει να το έχει η κούτρα σου να κατεβάζει ψήρες. Να μην τάζεις. Να λες το κρατούμενο ναι, όχι. Ναι για αυτό το λόγο, όχι για εκείνο το λόγο. Να μην ξεχνάς, όχι με την έννοια να το κρατάς μανιάτικο, να έχεις ραμ. Να θυμάσαι πώς διαπλέκονται οι ομάδες, οι υποομάδες, η ανθρωπογεωγραφία, οι συνήθειες, τα κουσούρια. Γιατί καμιά φορά γίνονται πράγματα μέσα στη φυλακή που ή ο συναδελφός μου ή εγώ αν παρίσταμε, που συνήθως εγώ παρίσταμε, ο αρχιφύλακας δηλαδή, θα πρέπει να πάρεις κάποιες αποφάσεις που είναι πολύ λιγότερος ο χρόνος που έχεις στη διάθεσή σου από αυτό που έχει ένας διαιτητής να σφυρίξει μπέλναντι. Ναι. Και πόσο μάλλον τώρα που έχουν και βάρη οι διαιτητές. Εκεί λοιπόν πρέπει να δεις ποιος, τι κλπ. Και να πεις τι συνηθίζει να κάνει ο καθένας, γιατί πρέπει να ολοκληρώσει την ερευνά σου. Mm-hmm. Άσε που είσαι τους αυτοφοράκηδες που βγαίνουν μπροστά και λένε εγώ το έκανα, γιατί τους έχουν πιέσει κάποιοι ή έχουν πάρει χαρτζιλίκι γι' αυτό. Αλλά και αυτούς, άμα τους πας μετά να δικαστούν, θα σου πούνε ναι, εγώ το παραδέχτηκα. Εσένα η δουλειά σου όμως ήταν να βρεις την αλήθεια. Mm-hmm. Θέλω να σου πω πόσο δύσκολο είναι. Το πιο δυσκολότερο όμως απ' όλα είναι να μην αδικείς. Δεν υπάρχει σε κανένα δουλειά άνθρωπος που να μην αδικεί. Δεν υπάρχει κανένας φύλακας. Όπως το έχει πει, είναι βλάξ. Mm-hmm. Ή δεν ξέρω τι. Δεν ξέρω, πολλοί άνθρωποι προβληματίζονται αν υπάρχει ένας Θεός. Αν υπήρξαν τώρα ξαφνικά και μικροί θεοί που είναι ο Αραβαντινός ή ο Ιξ φύλακας ή ξέρω εγώ ποιος άλλος, οποιαδήποτε δουλειά, μάλλον είναι τρελός. Το να μην αδικείς λοιπόν είναι το σημαντικότερο. Ή... Το να μην αδικείς είναι το σημαντικότερο ή να μην τα παίρνεις. Γιατί άμα τα παίρνεις και αδικείς και ξεχνάς και όλα τα υπόλοιπα. Ναι, να μην τάζεις. Και τάζεις. Ναι. Άμα γιατί πολλοί συνάδελφοι μου προκειμένου δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν την κατάσταση, λένε εντάξει, μωρέ, μπείτε μέσα τώρα και να το δούμε. Δεν υπάρχει αυτό. Mm-hmm. Στον κρατούμενο θα πεις, στον κρατούμενο σαν τον Άγιο, σαν το μικρό παιδί. Του πες, του τα ξέρεις, θα το κάνεις. Τι μαγκές είναι αυτές, έλα σε πιάσω κορόιδο. Πώς θα τον πιάσω κορόιδο, και αύριο μαζί σου θα είσαι. Εσύ θα τον ανοίξεις πάλι την πόρτα την άλλη μέρα. Τι θα σου πει, γεια σου έξυπνε. Γεια σου μπαχλαμάδα σου, γεια σου ψεύτη. Μία από τις εξελίξεις λοιπόν το τελευταίο διάστημα. Είπαμε, δεν θα πείτε όμως ποιο είναι πιο κακό. Ναι. Αν είναι να τα παίρνεις ή να μην αδικείς. Για πείτε μου. Θεωρώ ότι πιο κακό είναι να μην αδικείς. Γιατί? Γιατί να μην τα παίρνεις, όπως σας είπα, πρέπει να το έχει κούτρα σου να κατεβάζεις ψήρες. Αυτό το πράγμα ή το έχεις ή δεν το έχεις. Mm-hmm. Δεν έγινε κανένας βαπόρι στη φυλακή. Ιωνί κρατούμενος ήταν, μπήκε φύλακας και έγινε βαπόρι. Ενώ το αίσθημα της αδικίας ή της δικαιοσύνης το έχουμε από πολύ πιο νωρίτερα. Μέσα στην οικογένειά μας, μέσα στο πλαίσιο που ζούμε. Το πιο κακό ποιο είναι? Γιατί το κρατούμενο είναι ζητούμενο το βαπόρι, ο βρώμικος, ο επίορκος φύλακας, να το πούμε πιο λιανά. Κάποιον τουλάχιστον τον εξυπηρετεί, έστω και με όφυλος. Η αδικία είναι πιο δύσκολο πράγμα. Είναι κακό πράγμα να ξέρεις ότι τον έχεις αδικήσει τον άλλον. Υπήρξαν περίοδοι, όχι με δική σας ευθύνη, αλλά το ζήσατε μέσα κι εσείς όλο αυτό, που οι φυλακές ήταν πραγματικά υποδιάλυση. Οι φυλακές ήταν σε κατάσταση που κανείς δεν καταλάβαινε ποιος κάνει κουμάντο, αν κάνουν οι κρατούμενοι, αν κάνουν οι σοφρονιστικοί, αν κάνει οποιοδήποτε. Εκεί. Κοιτάξτε, υπάρχει να φτιάχτη ένα μύθο τώρα ότι παλιά ήταν χάλια και τώρα ήταν ξεφραγαμπέλη και τώρα κάτι έγινε. Γιατί γεγονότα φυλακές γινόντουσαν πάντοτε. Και αν δείτε και τα επεισόδια, οι στάσεις είχαν μια αριθμητική ακολουθία, λες ότι ήταν Ολυμπιάδες. Συνήθως λίγο πριν αλλάξουν οι κυβερνήσεις και μετά από αλλάξουν οι κυβερνήσεις γινόντουσαν στάσεις. Γιατί κάποιοι πολιτικοί τάζανε έτσι, τάζανε και αλλιώς. Η αλήθεια είναι ότι αυτή η κυβέρνηση ήταν πιο ξεκάθαρη και είπε από την αρχή τι θα κάνει. Αλλά ακούστε να δείτε, δεν είναι μόνο. Δεν αρκεί να θέλεις, λέει μια ρίση. Πρέπει και να μπορείς. Το να θέλεις και να μπορείς πάλι παντρεύεται. Δεν μπορεί με ακατανόητες κρίσεις, με καρατομήσεις τελεχών, να περιμένεις να φτιάξεις το σύστημα ή να βελτιώσει την κατάσταση. Το σύστημα στη φυλακή δεν θα φτιάξει ίσως και ποτέ με την έννοια ότι θα είμαστε το τέλειο σύστημα. Αλλά παρόλα αυτά η κατάσταση. Υπάρχει ορισμός ότι είναι τέλεια φυλακή. Όχι, αυτό λέω. Να απαντήσω. Η κατάσταση, φαντάζομαι, από ένα σημείο και μετά μπορεί να γίνει λίγο καλύτερη ή λίγο χειρότερη. Είχαμε κάνει ένα ρεπορτάζ στην αυτοψία πριν από κάποια χρόνια και τότε μια κάμερα είχε δείξει τι συνέβαινε μέσα. Θέλω να δούμε και μερικά πλάνα από τότε, να το θυμηθούμε και να σας ρωτήσω από τα πλάνα που θα δούμε. Τι έχει αλλάξει? Θα δούμε εικόνες από το νοσοκομείο, για παράδειγμα, της φυλακής, που υποτίθεται ήταν το καλύτερο μέρος. Ξέρετε, πήγα κατηγορούμενος εγώ γιατί αποκάλυψα τα πλάνα αρχείου, αυτά που έπαιζε ένας συναδελφός σας. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε μαζί αυτά τα πλάνα και να μου πείτε από τότε τι έχει αλλάξει, κύριε Βαντίνε. Παρακαλώ, να δούμε το βίντεο. Τώρα να δούμε αν μπορούμε να περάσουμε σε αυτό το κελί που είναι ίδιο με τον Κορυδαλό. Μισό λεπτάκι. Ναι. Πώς είναι η
Αυτό εδώ το κελάκι τώρα είναι ένα κελί όπως είναι στο Κορυδαλό. Έτσι είναι και στο Κορυδαλό. Έτσι ακριβώς. Τα βλέπετε, έτσι. Ζήσε τώρα εσύ, 5 άτομα σε 15 τετραγωνικά. Τάσο, πήγαινε μου το κελί, την κάμερα στο κελί, στα παράθυρα, στα κάγκελα. Ορίστε. Τι βλέπω απέναντι, για πες μου τώρα. Απέναντι είναι τα σπίτια. Είναι ο Κορυδαλός η περιοχή πλέον, έτσι. Είναι εδώ στο Κορυδαλό, απ' έξω. Μάλιστα, σε αυτό το κελί λοιπόν, το οποίο πόσα τετραγωνικά είναι, 4 τετραγωνικά, 5, πόσοι άνθρωποι ζούνε. 3,5 επί 3,5. Μάλιστα. Πόσοι ζουν εκεί μέσα. 5 άτομα. 5. Ρώτησε σε παρακαλώ τους ανθρώπους που ζουν εκεί μέσα, από τι ασθένειες πάσχουν, έτσι για να καταλάβουμε 5 άνθρωποι με τι ασθένειες ζουν εκεί μέσα. Ο ένας είναι άνθρωπος με χρόνια αναπνευστικά προβλήματα. Μπορείτε να δείτε και το μηχανάκι και να ακούσετε και τον θόρυβο, ίσως είναι σκοτεινά εκεί, δεν φαίνεται καλά. Αυτό που ακούτε είναι το μοτοράκι που του κάνει οξυγόνο. Είναι άλλοι τρεις οροθετικοί. Τρεις οροθετικοί και ένας... ανάπηρος. Μάλιστα. Ένας άνθρωπος λοιπόν ανάπηρος, ένας με αναπνευστικά προβλήματα και μηχανική υποστήριξη αναπνοής και τρεις οροθετικοί σε ένα κελί 3x3, έτσι. Ακριβώς. Να το σου πατέρισε στο ανάπηρο. Μάλιστα. Η πόρτα για να μπει στο μπάνιο για να καταλάβεις δεν ανοίγει. Τι πάει στο κρεβάτι το άλλο. Το βλέπεις. Δεν ανοίγει. Πρέπει να είσαι κεραμόλα για να μπεις. Πες και μες στο μπάνιο να δεις εκεί και εδώ. Πες πιο μέσα. Κάνε να δουν κοντά στη τουαλέτα να δεις τις βρωμιές. Υπάρχουν άλλοι δύο θάλαμοι όμως. Δεν μπορούμε να πούμε εκεί. Είναι πολύ κοντά στον υπάλληλο, έτσι. Εντάξει Μανώλη μου, δεν χρειάζεται να πας εκεί. Όλος ο όροφος τώρα, όλοι εσείς. Όλοι εσείς έχετε έναν υπάλληλο όλο και όλο στη βάρδια. Ναι, ένας υπάλληλος. Στον όρο. Ένας για 100 άτομα, ένας νοσοκόμος και ένας ειδικευόμενος για εμάς στους 100 και άλλους 100 από πάνω. Μάλιστα. Το παιδί εδώ έχει πρόβλημα, είναι με κομμένο το πόδι του, όπως το βλέπετε. Σήκω λίγο, κοιτάξτε εδώ που ζούνε. Κοιτάξτε εδώ που ζούμε. Πού ζούμε, οι σοβάδες πέφτουν πάνω στο κεφάλι μας. Λέει να σε κινηθούνε. Μούχλα. Εδώ κοιτάτε η μούχλα, η δυσοδεία και η μυρωδιά είναι αμφόρητη εδώ μέσα. Εδώ μέσα πληνόμαστε. Εδώ δεν μπορούμε να πάμε τουαλέτες, σοβάδες, τους προβληματίζουν. Κοιτάξτε τα φαγητά είναι πάνω. Κοιτάξτε, οι άνθρωποι εδώ είναι άρρωστοι, είναι μεγάλοι άνθρωποι. Σαν τα ποντίκια μας έχουν, σαν τα σκυλιά εδώ μέσα. Λοιπόν, εδώ υπάρχει το σουρεαλιστικό και υπάρχει και το δραματικό ταυτόχρονα. Το σουρεαλιστικό είναι ότι τότε, την ώρα που εσείς ψάχνετε τα κελιά και βρίσκετε κινητά κτλ., εμείς βγάζαμε Skype μέσα από τη φυλακή με τους κρατούμενους να κάνουν βόλτες. Κανάλι info είχαν. Ναι, να κάνουν βόλτες και να μην δίνει κανένα σημασία για αυτό που συνέβαινε. Και το άλλο, το δραματικό και το σοβαρότερο, είναι η κατάσταση στο νοσοκομείο των φυλακών. Υποτίθεται ότι το νοσοκομείο είναι το καλύτερο μέρος, έτσι. Πού να φανταστεί δηλαδή κανείς πώς ήταν η κατάσταση στα υπόλοιπα κομμάτια. Και θέλω να ρωτήσω. Αν έχει αλλάξει κάτι ή αν η εικόνα είναι αυτή που σημαίνει ότι αύριο μεθαύριο πάλι τα ίδια θα έχουν. Αλήθειες, έτσι. Μαζί σας έχω μιλήσει 2-3 φορές, πάντα ειλικρινά. Αυτά τα ανέδειξε η προηγούμενη κυβέρνηση και τα έφτιαξε η προηγούμενη κυβέρνηση. Να τα λέμε και τα καλά και τα σωστά. Είναι καλύτερα τα πράγματα σήμερα. Προφανώς είναι καλύτερα. Αν δείτε το νοσοκομείο κρατουμένο, είναι φρεσκοβαμένο, τα φτιάξανε. Ή στις κουβέντες. Μην πάνε να πιστωθούν τώρα. Βλέπω κάτι. Κρικάκια τώρα βρίσκουν ένα τηλέφωνο και λέει κάνουν μέρα. Πάλι ένας υπάλληλος για 100 ανθρώπους. Πάλι ένας γιατρός για 200. Λιγότεροι τώρα. Πολύ λιγότεροι τώρα. Όλο αυτό το πρόβλημα είχε να κάνει με τους 12.300 κρατούμενους. Σήμερα είμαστε 10.5-11. Και αυξήτε, όχι 11 πλάς. Εάν φτάσουμε στα νούμερα που είχαν και τότε και δεν έχει ανοίξει ο Νικηφόρος Δράμας ή καμιά άλλη ακτίνα στην Ιγρήτα ενδεχομένως, γιατί νομίζω μια ακτίνα είναι κλειστή, θα βελάξουμε. Δεν υπάρχει. Όλα λειτουργούν προσθετικά. Το τι υπάλληλοι είναι,
Τι ποιότητας υπάλληλοι είναι, πόσοι υπάλληλοι είναι αριθμητικά, ποια είναι η πρόταξη της του στρατηγικού σχεδιασμού για την αντιμετώπιση των φυλακών, τι υποδομές, τι κτίρια έχουμε, πόσο παλιά είναι, πόσο καινούρια είναι, τι λεφτά, τι κονδύλια δίνονται για αυτές τις φυλακές. Γιατί θα δείτε, άμα ανοίξουν ένα 30 τετραγωνικά ένα καπί στη γειτονιά, θα μαζευτούν όλοι οι βουλευτές της περιφέρειας να πάνε στα εγκαίνια. Έχετε δει κανένα να πάει σε εγκαίνια φυλακής? Η φυλακή ήταν μια αντιπαραγωγική επένδυση για τοποθέτηση χρημάτων. Κατάσταση λοιπόν λέτε ότι είναι καλύτερη σήμερα σε επίπεδο και υποδομών. Το άλλο που έκανα, λέει η κυβέρνηση, είναι ότι έφτιαξα μια ομάδα, την ονόμασε Ομάδα Αντιμετώπισης Έκνομων Ενεργειών. Εμείς θα την πούμε Ράμπο για να συνοηθούμε τώρα. Μαύροι τους λένε οι κρατούμενοι, οι οποίοι μπαίνουν στα κελιά, κάνουν τους ελέγχους, βρίσκουν αυτά τα οποία βρίσκουν και λένε. Πάλι αλήθειες θα πούμε, έτσι. Και λένε από το Υπουργείο, κάτσε να κάνουν ερώτηση. Μισό λεπτό και θα πούμε 7 αλήθειες. Λοιπόν, λένε λοιπόν και οι ίδιοι ότι έχουν επιβάλει την τάξη εκεί που δεν μπορούσατε να την επιβάλλετε εσείς σοφρονιστικοί. Η δική σας αλήθεια. Ακούστε, ξέρετε τι μου θυμίζει αυτό? Το ανέκδοτο με τον έξυπνο Έλληνα, που όταν ήθελε να δείξει πόσο γρήγορα δουλεύουν οι άνθρωποι στην Ελλάδα και του λέει αυτό το κτίριο τον Παρθενώνα. Πότε το φτιάξατε? Δεν ξέρω, ρε φίλε, του λέει, χθες πέρασα δεν ήτανε. Δηλαδή. Αυτό μου θυμίζει αυτή η διαδικασία. Ακούστε, αυτή η ομάδα ήταν 4 χρόνια. Οι ίδιοι συνδικαλιστές της εξωτερικής φρουράς έβγαιναν και επιφημούσαν τον κύριο Φυτράκη που έφτιαξε την ομάδα. Τι τους έχει πιάσει, γιατί πάνε να κλέψουν? Πήδη ο Δόξης Λαμπρό. Έχει πολλά προβλήματα φυλακή. Ας τα λύσουν και θα πούμε σε όλους μπράβο. Αλλά όχι να φετερίζονται δουλειές άλλων ανθρώπων και να παρουσιάζουν. Πράγματα αυτή στα κελιά μέσα τα οποία δεν βρίσκετε εσείς. Τι λέτε. Όταν φεύγουν οι άνθρωποι, πάμε και κάνουμε εμείς έρευνα. Αυτοί οι άνθρωποι βρίσκουν πράγματα που δεν βρίσκετε εσείς. Επιβάλλουν την τάξη. Αντίστροφο. Με έναν τρόπο που δεν την επιβάλλετε εσείς. Για τάξη, κύριε Σρόιντερ. Οι άνθρωποι μπαίνουν να κάνουν έρευνα και είναι σαν αστροναύτες. Δεν μπορούν να λειτουργήσουν. Ούτε να σκέψουν να βρουν. Μετά από αυτά τα παιδιά πάμε εμείς. Ακούστε να δείτε τώρα. Εσείς πάτε με άλλο τρόπο. Με το πρόσωπό μας. Σας είπα, η φυλακή δεν κατακτάτε. Δεν είναι το ύψωμα 545 να ρίξουμε όλμους και αεροπορία να το κατακτήσουμε. Διοικείται. Και η διοίκηση θέλει διαφάνεια. Δεν βοηθάνε αυτοί οι άνθρωποι δηλαδή? Βοηθάνε σε άλλα πράγματα. Για δόμα Θεού. Δεν έχω να πω τίποτα για τα παιδιά. Έχουν άλλη αποστολή. Παραδείγματος χάρη στη βίαιη προσαγωγή. Είχαμε φαινόμενα που δεν βγαίνανε οι κρατούμενοι. Και με την προηγούμενη κυβέρνηση και με την Τωρίνη. Άρα τώρα που αυτό έχει τελειώσει. Με φυλακή και βγαίνανε. Τώρα που αυτό έχει τελειώσει, δεν έχουν ρόλο στις έρευνες? Ακούστε, όχι, κατά τη γνώμη μου. Εσάς ρωτάω. Να σου το πω και για έναν άλλο λόγο. Δικονομικά καθαρά. Ό,τι βρίσκουν αυτοί οι άνθρωποι. Έτσι. Δεν πρέπει να περάσει ο κρατούμενος πειθαρχικό. Ναι. Με την μαρτυρία. Δηλαδή υπό την έννοια ότι φοράνε τις κουκούλες και δεν μπορούν να εμφανιστούν. Μα δεν πάνε. Τα φέρνουν στο φύλακα και πάει ο φύλακα και μαρτυράει. Δηλαδή αυτό δεν παίζεται. Η αλήθεια είναι. Εάν κάναμε προσφυγές και κρατούμενοι 40 πειθαρχικά, τα συμβούλια τις ακύρωναν. Η αλήθεια είναι ότι και εσείς κάνετε ελέγχους και σοφρονιστική. Κάθε μέρα. Θέλω να δούμε μαζί ένα βίντεο με ελέγχους σοφρονιστικών λοιπόν και να είμαστε εδώ να το μιλάμε. Να σας πω και κάτι. Θα το δούμε το βίντεο και θα πείτε ό,τι θέλετε. Ωραία. Πάμε να το δούμε. Μπαίνουμε μέσα, ψάχνουμε για κινητό και απογορευμένα είδη. Όπως και αυτοσχέδια μαχαίρια, το νου σας. Πάμε. Κύριε Γεφυλάκα, βρήκαμε ένα σουβλί. Ωραία, σημειώνουμε. Βασίλης μένει εκεί. Ένα ψαλίδι, κύριε Αρχιφύλακα. Κινητό. Πού ήταν, Εάν δεν πείτε ποιο είναι το κινητό, θα το χρεωθείτε όλοι, έτσι. Το κινητό. Για δες αν βγαίνει το κάτω-κάτω. Άλφε, ψάξουμε λίγο να βοηθήσει, να ψάξουμε λίγο τα κοντήσια. Την προηγούμενη φορά είχαμε βρει με στεργοντήσιο παιδιά κινητά, καθώς και ναρκωτικά. Όχι, τι φάμε. Τι βρήκαμε? Ένα ψαλίδι βρήκαμε μέσα στο εργοντήσιο για τη φύλακα. Ωραία. Το εργοντήσιο για να είναι, παιδιά.
Ο σοφρονιστικός πάει με το καλό να κάνει έλεγχο. Δηλαδή θέλω να πω ότι η προσέγγιση δική σας είναι πιο ήρεμη, πιο διαφορετική. Δεν υπάρχει καλό για κακό. Υπάρχει ένα know-how. Mm-hmm. Υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος που γίνονται οι έρευνες. Εμείς έχουμε διδαχθεί στη σχολή σοφρονιστικών υπαλλήλων, είναι το αντικείμενό μας. Έχουμε την εμπειρία όλα τα χρόνια να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Όσοι ενδιαφέρονται λίγο παραπάνω, είτε ντοκιμαντέρ βλέπουν, είτε αλλάζουμε πληροφορίες με την ΕΠΣΟ, γιατί ανήκει η Ομοσπονδία μας στην ΕΠΣΟ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Mm. Έχουν επισκεφτεί άλλες φυλακές. Και, εν πάση περιπτώσει, ξέρουμε και ποιες είναι οι κρυψώνες. Δεν θέλει κόπο, θέλει τρόπο. Βέβαια θέλει τρόπο. Πόσες ελέγχους έχετε κάνει όλα αυτά τα χρόνια, προσωπικά, να μπείτε σε κελί? Χιλιάδες. Είναι το πιο απίθανο που έχει βρει ο Ραβαντινός μέσα σε κελί? Όπλα, χειροβομβίδες. Όπλα, χειροβομβίδες. Ναι. Όχι μία φορά. Τώρα, άμα ρωτήσω πώς μπήκαν τα όπλα και οι χειροβομβίδες, τι θα μου πείτε? Θα σας πω ότι. Μπήκανε με, θα σας με πω... περιστέρι τότε. Όχι. Σε μένα ανήκει η ρίση ότι ένα συναδελφό με ρώταγε κάποτε. Θα βρούμε αυτό στον κορεδό, θα βρούμε εκείνο, θα βρούμε το άλλο. Του λέω να σου πω ότι δεν θα βρούμε να τελειώνουμε. Γιατί θα μας πάρει βράδυ και θα τελειώσει η εκπομπή. Mm-hmm. Και μου λέει τι. Του λέω τάνξια δεν χωράει στην πόρτα. Τώρα το είχα αλλάξει λίγο και έλεγα μπορεί και τάνξια δεν μπορεί να περάσει ανταλλακτικό και συναρμολογηθεί μέσα. Την πόρτα βέβαια. Ακούστε. Την πόρτα είναι εξωτερική. Ένα υπάλληλο περνάει. Ναι, όχι. Ναι. Περνάει κρατούμενο να βγει έξω και να γυρίσει. Ναι. Δεν είμαστε καμιά κοινωνία αγγέλων ή εργαζόμενοι. Έχουμε δώσει, δυστυχώς έχουμε δώσει δικαιώματα. Άμα κάτσουμε να σας πω τώρα πού μπορεί, με ποιους τρόπους βάζουν στις φυλακές οτιδήποτε. Και δεν είμαι ομοφοβικός άμα θα πω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα σε αυτή την περίπτωση το έχουμε από αυτή την κατηγορία κρατουμένων ή από αυτούς που είναι. Να μην πω τώρα. Είχε γίνει ανέκδοτο κάποτε στις φυλακές. Γιατί βρήκαμε στον προκτό αυτού δύο τηλέφωνα. Δύο τηλέφωνα, γιατί δεν χωράει τρία. Είμαι ο Κώστας, είμαι 33 χρονών, είμαι στον Κορυδαλλίο εδώ και 6 χρόνια, καταδικασμένος σε ποινή ισόβιας κάθριξης για ανθρωποκτονία. Περιμένω την έφεσή μου για να δω τι θα γίνει με την πορεία της αποφυλάκησής μου. Τα τόσα χρόνια που βρίσκομαι εδώ, έχω δει τη φυλακή σε διάφορες καταστάσεις. Την έχω δει υπερπλήρης με 2.500 κρατούμενους, την έχω δει με λιγότερους από 1.000. Έχω δει πάρα πολλά. Αρχικά, μπαίνοντας μέσα στη φυλακή, δεν έχει καμία σχέση με αυτό που φαντάζεσαι. Δεν έχει καμία απολύτως σχέση. Η φυλακή, όπως λέμε, είναι μια μικρογραφία της κοινωνίας. Εμείς εδώ λέμε ότι είναι ένα μικρό χωριό ο Κορυδαλλός που μένουμε. Υπήρχαν τα πάντα. Υπήρχαν ναρκωτικά, υπήρχε αλκοόλ, υπήρχαν όπλα, μαχαίρια, είτε αυτοσχέδια, είτε κανονικά απ' έξω, είτε ρόπαλα. Ξέρετε, κρατούμενοι, και γενικά νομίζω κάθε άνθρωπος που θα βρεθεί σε μια δύσκολη θέση, έχει αυξάνει πολύ την εφευρετικότητά του. Οπότε, προκειμένου να προστατευτώ εγώ από κάτι που ίσως νομίζω ότι έχω ή που ίσως θα επιδιώξουν άλλοι να μου επιβάλλουν ότι έχω, θα εφεύρω διάφορους τρόπους για να προστατευτώ. Και τα ναρκωτικά, εντάξει, όταν είσαι εξαρτημένος, θα τη βρεις τη δόση σου όπου και να είσαι. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Έχουν ακουστεί πολλά. Υπάρχει ο πιο απλός τρόπος να τα πετάνε από έξω μέσα, στο προάβλιο. Είναι πολύ εύκολο αυτό. Περνάει κάποιος από έξω, το πετάει. Σίγουρα, θεωρώ εγώ, με τα χρόνια που είμαι εδώ, ότι ίσως υπάρχουν και διεφθαρμένοι υπάλληλοι. Έχω δει διάφορα. Έχω δει ανθρώπους να κρύβουν τα ναρκωτικά στη γέφυρα, ας πούμε, από το δόντι τους, στα δόντια, η οποία βγαίνει. Και μου έκανε και εντύπωση πώς το βρήκαν. Γενικά, βλέπεις φοβερές εφευρές, διπλούς πάτους στις παντόφιλες, διπλής όψης εικόνες, εικονίσματα, σκαμμένα μέσα στον τοίχο πράγματα, κρύπτες. Είναι φοβερή εφευρετικότητα. Δηλαδή, βλέπεις πράγματα που δεν τα πιστεύεις. Αν ρωτούσα ποιος. Ο πιο ειλικρινής από όλους που είδατε από υπαλλήλους και κρατούμενους ήταν αυτός ο κρατούμενος. Και από εσάς βάζει και τον εαυτό σας μέσα. Σε ειλικρίνεια λέω τώρα. Όχι. Καρδιά, όχι. Όχι. Γιατί εγώ μίλησα για πολλά πράγματα. Mm-hmm. Σε σχέση με αυτά που είπα ακριβώς τα ίδια. Ερώτηση. Άρα και οι δύο είμαστε ειλικρινείς. Εντάξει, το κρατάω. Αν ρωτούσα ποιος είναι ο πιο εύκολος τρόπος να μάθει κανείς για το τι συμβαίνει μέσα στις φυλακές.
είναι κρατούμενοι, είναι η έρευνα, είναι αυτός ο οποίος θα έρθει και θα πει στον Ραβαντινό, ξέρεις κάτι, αυτό, ο τάδε στο κελί του έχει αυτό, πήγαινε ψάξε ευρέστο, μιλάνε πολλοί κρατούμενοι. Ο πιο εύκολος τρόπος να μάθεις είναι να ξέρουν οι κρατούμενοι σε ποιο θα το πούνε. Να έχει κερδίσει το σεβασμό και την εμπιστοσύνη του. Ότι δεν θα τον καρφώσετε μετά. Βέβαια. Mm-hmm. Βέβαια. Ξέρετε, εγώ το έμαθα, το έχω κάνει στο DNA μου. Μακάρι να το πάρουν και τα παιδιά μου και ας ταλαιπωρηθούν στη ζωή τους. Προτιμώ να δείξω ύποπτος παρά αδύναμος. Έπαιρνα πράγματα επάνω μου, όταν οι κρατούμενοι μου λέγανε, και θα έπαιρνα εγώ επάνω μου. Γιατί έτσι είναι η διοίκηση, κύριε Στρόιντερ. Πώς λειτουργεί. Διοίκηση με κουκούλα δεν γίνεται, κύριε Στρόιντερ. Εγώ είμαι ο φορέας εξουσίας. Έχω αυτή την εντολή. Έβρωκα κάνω το αυτό. Πάρε τις συνεπειές, κύριε μου. Αυτά. Το πήγα και είπα και έλεγα. Πώς πήγε και είπε και έλεγε και δεν ξέρω τι γινόταν. Εγώ που θα έρθω στον Αραβαντινό που είμαι κρατούμενος και θα του πω ότι ο συγκρατούμενος μου έχει, ξέρω εγώ, ναρκωτικά. Τι θα κερδίσω από τον Αραβαντινό. Είναι η πηγή πληροφοριών με αυτόν τον τρόπο έχει δύο σκέλη. Είναι ο εμπαθής, ο βρώμικος, ο ελεηνός. Που έρχεται και σου καρφώνει για να βγάλει από την αγορά τον άλλο το συγκρατούμενό του, mm-hmm. και είναι και ο άλλος με την παραγωγική λογική που δεν θέλει να γίνονται. Ο ένας ήδη σου λέει: πιάσω τον μπιπ. Ο άλλος σου λέει: κύριε Αντώνη, εκεί γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν θέλω να γίνει ζημιά, κύριε Αντώνη. Από τον Αραβαντινό τι θα κερδίσει. Πάρ' το και. Από τον Αραβαντινό μπορεί να κερδίσει από πολλά μέχρι τίποτα. Δηλαδή. Πολλά τη φιλία μου. Την αγνή, την άδολη, τη συμβουλή μου. Ναι, καλά τώρα, την αγνή, την άδολη, συγκινήθηκα. Αυτά για μένα είναι πιο σοβαρά πράγματα. Ακούστε, εγώ κρατούμενος που θα βγει να πει ότι ο Αραβαντινός, ας βγαίνει να πει, μα αδίκησε. Είναι π***. Συγγνώμη για την έφραση. Περιμένουν να βγει τη σύνταξη για να τα πούνε. Θα τα είχαν πει. Με έχω πάει κατηγορούμενος 50 φορές. Ακούστε, αυτό έχει ο Έλληνας που πάνε να κάνουν φυλακές τώρα και πάνε. Έχω κλάψει τον νόμο κρατουμένων. Έχουν κλάψει στον νόμο μου κρατούμενοι. Αυτή είναι η διαφορά των ελληνικών φυλακών από τις άλλες. Και βεβαίως μπορεί να έχει και ένα πρόκλημα να μπει στα μεροκάματα. Mm-hmm. Συμμετέχει αρχιφύλακα στο συμβούλιο. Μπορεί να έχει ένα πρόκλημα γιατί χωρίς ψήφο συμμετέχει και στις άδειες. Να πει κύριε Διευθυντά, κύριε. Έχει μια καλύτερη αντιμετώπιση λοιπόν. Βέβαια. Μάλιστα. Βέβαια. Γιατί είπαμε, θα λέμε αλήθειες. Θέλω μια τελευταία αλήθεια που είναι και η πιο ουσιαστική νομίζω. 40 χρόνια. Και θα γίνει φίλος μου επαγγελματικά και ως πολίτης. Έχω στεφανώσει οικογένειες. Έχω παντρέψει ανθρώπους, έχω βαθύσει παιδιά κρατουμένων. 40 χρόνια στις φυλακές. Αν σας ρωτούσα, μάθατε πάρα πολλά. Ποιο είναι το σημαντικότερο μάθημα που μάθατε εκεί μέσα. Αυτό το οποίο θα σας συνοδεύει στην υπόλοιπη ζωή σας. Το μήνυμα, το μάθημα ζωής μέσα στις φυλακές, θα μου λέγατε. Δύο, ας πω δύο. Δύο. Ανθρώπων άρχης και ούκα είναι άρχης και μεγάλη μπουκιά φάε, μεγάλη κουβέντα να μιλές. Μ' αρέσουν οι παραδοσιακές εμένα έτσι αναφορές. Δεν θα σας περιμένω να σας πω κάτι συντεχνιακό εκεί. Νο, καθόλου. Όχι. Αυτό μου έκανε φυλακή. Μιλές πολλά λοιπόν. Με έκανε να αντιλαμβάνομαι πιο καλύτερα. Να κατανοώ πιο καλύτερα. Και άλλες εξειδικεύσεις. Είναι σημαντικές, αλλά δεν ήθελα. Αυτές θέλω να προτάξω. Αυτό είναι το κέρδος μου. Αυτή είναι η πρίκα που πήρα εγώ από τις φυλακές. Ότι σεβάστε και το μερμήγκι. Την επόμενη φορά που θα τα πούμε, θα έχετε βγει στη σύνταξη, θα είστε πιο χαλαρός και θα πούμε και τις υπόλοιπες αλήθειες που δεν είπαμε σήμερα. Όχι, δεν είχαμε χρόνο. Έτσι. Αυτό, όχι, δεν είπαμε αλήθειες. Δεν είπαμε αλήθειες, είπα να πούμε και τις υπόλοιπες. Ναι. Άμα θέλετε να πούμε αλήθειες και είμαι εν ενεργεία, κάντε το στα επόμενα δύο χρόνια. Γιατί δύο χρόνια ακόμα θα κάτσω. Εντάξει. Και ως φύλακας στις γυναικείες. Το κρατάω αυτό. Ναι. Τρέμετε οι γυναικείες φυλακές, έρχεται ο Ραβαντινός. Κάποιος πρέπει να τρέμει. Στους τελευταίους μήνες έχουμε κάνει περίπου 11.500 έρευνες, όσες δηλαδή σχεδόν έγιναν τα 4,5 χρόνια της διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ. Και φυσικά και έχουν εντατικοποιηθεί, πολύ απλά γιατί δυστυχώς συνεχώς έχουμε και ευρήματα. Μαχαίρια, άλλα αυτοσχέδια όπλα, βρίσκουμε μεγάλες ποσότητες ναρκωτικών ουσιών, δηλαδή σχεδόν 5 κιλά κάναβη, πέρα από την ηρωίνη και κοκαίνη και άλλα πολλά. Έχω βιώσει πολλά πράγματα μέσα στο πέρασμα των χρόνων. Ερχόμουν και έρχομαι συχνά αντιμέτωποι με δύσκολες έως σκληρές και επιθετικές καταστάσεις. Έχω δει κρατουμένους να αλλάζουν πραγματικά. Άλλους πάλι να προσπαθούν και να μην τα καταφέρουν και να ξαναπέφτουν ακόμη πιο βαθιά και άλλους να μπαίνουν και να βγαίνουν μέσα στον χρόνο. Αυτή η εναλλαγή καταστάσεων και συνθήκων σίγουρα με φέρνει αντιμέτωπη με πολλά.
Δεν έχω δεχτεί απλά απειλές, αλλά είχαν προβεί κάποιοι σε έκδομες ενέργειες εναντίον μου, πολύ σοβαρές, οι οποίες είναι γνωστές. Εξάλλου, στα μέσα επικοινωνίας, για τις οποίες όμως, επειδή είναι ένα επίπονο και λεπτό ζήτημα, δεν θα ήθελα να επεκταθώ περαιτέρω. Γενικά χρειάζονται λεφτά. Αυτό έχουμε σκοπό να κάνουμε, να θωρακίσουμε τις φυλακές με τέτοιο τρόπο, ώστε να μην μπαίνει τίποτα, ακόμα και αν τυχόν ελάχιστοι επίορκοι υπάλληλοι βοηθήσουν στο να μπουν αυτά τα αντικείμενα μέσα στη φυλακή. Αυτά τα πράγματα προφανώς έμπαιναν πάντα στις φυλακές. Το ζήτημα είναι στη διάθεση της πολιτικής ηγεσίας, εάν θα τα βρει και τι θα κάνει αφού τα βρει. Η βούλησή μας ήταν ξεκάθαρη από την αρχή. Έρευνες θα γίνονται μέχρι να βρίσκουμε μόνο ηχοκόπτες.